Ιταλική παντσανέλα. Έχεις φτιάξει ποτέ? Για γράψει τα υλικά να την κάνουμε παρέα. Για την ιταλική σαλάτα παντσανέλα με τυρί κρέμα θα χρειαστούμε 6 με 8 πομοντόρια και λίγα ντοματίνια κομμένα στη μέση. Λίγο ελαιόλαδο. 4 φέτες μπαγιάτικο ψωμί. 2-3 χρωματιστές πιπεριές. 4 κουταλιές της σούπας τυρί κρέμα. Λίγη κάπαρη. Λίγες ελιές. Φύλλα από φρέσκο βασιλικό. Λίγη ρόκα. Για το ντρέσικ θα χρειαστούμε 2-3 ντοματίνια τριμμένα, 1/4 φλιτζανιού βαλσαμικό ξύδι, μισό φλιτζάνι ελαιόλαδο, λίγο αλάτι και λίγο πιπέρι. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε μια από τις πιο ωραίες ιταλικές σαλάτες. Θέλω λοιπόν το μπαγιάτικο ψωμί σας να κόψετε 2 φέτες. Έχουμε πει δεν πετάμε ποτέ τίποτα, απολύτως. Όχι τη γωνία. Πάμε για εδώ. Και πάμε να κάνουμε μερικά ψωμάκια ροδισμένα. Βάζω το τηγάνι μου σε δυνατή φωτιά. Τα ψωμάκια μέσα στο τηγάνι και από πάνω ραντίζω ελαιόλαδο. Και λίγο αλάτι οπωσδήποτε. Το ψωμάκια μου σε 2 λεπτάκια θα είναι έτοιμα. Και πάμε σιγά σιγά να ροδίζει και να μοσχοβολάει η μυρωδιά του ψημένου ψωμιού. Με το ελληνικό ελαιόλαδο δεν υπάρχει. Τα αφήνω λοιπόν έτσι ωραία όλα να ροδίσουν και από εδώ και από εδώ, ναι. Ένα τελευταίο γύρισμα. Ακούτε που τραγανίζουν τώρα. Είναι έτοιμα, τα αφήνουμε στην άκρη και πάμε να προχωρήσουμε. Παίρνω τις ντομάτες μου, τις κόβω στη μέση και τα ζουμάκια τους φροντίζω να πέσουν μέσα στον μπολ. Αυτός ο χυμός της ντομάτας θα μου κάνει την ωραιότερη σάλτσα για τη σαλάτα μου. Κόβουμε τις ντομάτες σε κομμάτια, σε μέγεθος μπουκιάς και τις βάζουμε μέσα σε ένα μπολ. Τι θέλω να κάνω? Θέλω λίγο να δώσω αρώματα με απλά πράγματα. Με λίγο αλάτι. Θα μαρινάρω τη σαλάτα μου με λίγο αλάτι, με λίγο λάδι. Με λίγο ξύδι, μπορεί να είναι βαλσαμικό, μπορεί να είναι ξύδι από κρασί που έχετε στο σπίτι. Και θέλω να ανακατέψετε τις ντομάτες, να κατεβάσουν τα ζουμάκια τους. Καλό ανακάτεμα. Το βλέπετε πόσο ζουμάκι κατέβασε? Ωστόσο η μυρωδιά από τις ψητές ντομάτες μου σπάει τη μύτη. Έχω βάλει και ψήνω λίγες. Ψητές ντομάτες που μπορείτε να κάνετε την παντσανέλα είτε με ψητές είτε με φρέσκες. Αλλά μπορείτε να μπλέξετε και τα δύο μαζί, έτσι. Την αφήνω λίγο να κρυώσει γιατί καίει και θα τη βάλουμε σε λίγο. Και έχω εδώ το χυμό της ντομάτας. Στο χυμό της ντομάτας θα ρίξω μέσα λίγο αλάτι. Λίγο βαλσαμικό ξύδι. Πάμε να κάνουμε το ντρέσινγκ της σαλάτας μας. Και με ένα μικρό σύρμα ανακατέψτε σιγά σιγά το χυμό της ντομάτας μαζί με το ελαιόλαδο και το ξύδι. Να τελειώσουμε τη σαλάτα μας. Θα βάλω μέσα και λίγες ελιές. Και λίγη κάπαρη από την Πάρο. Πιπεριά φρέσκια ή πιπεριά ψητή. Εγώ έχω ψητή πιπεριά δίπλα μου. Μέσα λοιπόν και η πιπεριά μου. Είναι η ώρα που θα ρίξω μέσα τα ψωμάκια μου, τα οποία έχουν κρυώσει πλέον. Και ένα ωραίο ανακάτεμα. Και από πάνω θα πέσει το ντρέσινγκ με το χυμό ντομάτας. Ανακατέψτε τα όλα καλά. Τι μου λείπει τώρα? Ανακατέψτε καλά να ρουφήξει. Το τραγανό ψωμάκι να ρουφήξει. Τι μου λείπει? Μου λείπει ένα ωραίο τυρί και μου λείπουν και λίγα φύλλα βασιλικού ιδιός μου. Βασιλικό έχω, βασιλικό θα βάλω τώρα. Κάθε μπουκιά που θα τρως θα σου βγάζει αρώματα φανταστικά. Πάω να πάρω λίγο βασιλικό και να φέρω και το τυρί μου μετά. Μασουράκι. Όχι και πολύ ψιλοκομμένο, θέλω να νιώθω τα αρώματά του, δεν θέλω να χαθεί μέσα στη σαλάτα. Και ξανά ένα ανακάτεμα. Έτσι ωραία. Πάω να φέρω το τυρί μου από το ψυγείο.
Τυρί κρέμα με πλούσια γεύση και κρεμμώδη υφή. Του κάνεις και ένα ανακάτεμα στη σαλάτα και τα έχεις όλα σε μία μπουκιά. Να φέρω ένα πιάτο να σερβίρουμε. Εδώ. Από κάτω λίγα πράσινα φύλλα, λίγη ρόκα και πάμε να βάλουμε την παντσανέλα μας στο πιάτο. Ένα πλήρες φανταστικό γεύμα. Τώρα μπορώ να βάλω και μερικά από αυτά που έχουν κρυώσει και πάμε να τελειώσουμε με λίγο τυρί κρέμα. Λίγο ελαιόλαδο για το τέλος. Και Viva Italia!